Γεια σας, παιδιά. Στέλιος εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Πρώτο βίντεο στο κανάλι. Πρώτη σεζόν στο Minecraft. Μπορώ να το συνεχίσω. Ναι. Έχω μπει σε ένα map που έχω φτιάξει. Το λένε YouTube for you. Άντε για σένα θεατή. Ναι, ας αρχίσουμε. Πρώτον, παίρνουμε τους δαυλούς. Πολύ σημαντικό. Σιγά φτιάχνω εγώ δαυλούς. Δεν έχω ανοίξει καν το chest. Τίποτα δεν έχω κάνει. Ωραία. Έτσι όπως το είδατε και εγώ τώρα το βλέπω. Ωραία, έχουμε ξύλο. Τρεις αξίνες. Ούτε ένα... Όχι, 3 pickaxe. Ούτε ένα καταραμένο axe. Λέει όχι, θα πάρεις 3 pickaxe και μας αρέσει. Ωραία. Συγγνώμη για τις φωνές. Θα πρέπει να το συνηθίσετε, γιατί είναι μαζί με την οικογένειά μου. Ναι, και πρέπει να κάνω. Να μιλάω πρέπει να κάνω κανονικά τέτοιο. Πρέπει να παίζω με την οικογένειά μου. Ελπίζω καμιά φορά να μην είναι μέσα εδώ η οικογένειά μου, να έχουν πάει κανένα σούπερ μάρκετ κάπου, να μπορώ να μιλήσω κι εγώ σαν άνθρωπος. Άντε, να μ' αφήσουν ούτε να κάνω ένα παιχνίδι μπορώ να κάνω. Άντε! Ναι, μιλάω ηλίθεια. Κότα, έλα εδώ! Κότα! Ωραία, η κότα μου έβγαλε. Άντε ρε, έλα. Λοιπόν, επειδή βιάζομαι κι εγώ, δεν μπορώ να κάνω ένα 15 λεπτό τέτοιο, έλα, movie, να τραβάω 15 λεπτά γιατί θα αργήσει πάρα πολύ να μπει. Εσείς τι λέγετε, θα περιμένετε να μπει ή θα βλέπετε κάθε φορά από μία μέρα? Διαλέγετε εσείς, μου το λέτε κάτω στο chat, στα comment, στο chat. Δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά. Μπράβο και με την Ελλάδα. Γεια σας. Ωραία. Είναι το Minecraft Online και στο επόμενο μάλλον θα μπω Minecraft Online. Τώρα παίζω ένα... Το έχω φτιάξει έτσι για να φαίνεται ρε παιδί μου. Δεν σας αρέσει έτσι, για να παίξουμε μαζί μόνοι μας. Γιατί κάνω πάνω κάτω και δεν κάνω κάτι? Μπράβο Στέλιο, μπράβο. Έτσι είμαι εγώ. Μόνο να σου πω ότι βαριέμαι λίγο το survival, αλλά μαζί σας θα κάνουμε έτσι. Θα προχωρήσει λίγο. Προχωρήσουμε. Ένα. Φέρ το ξύλο. Μπράβο. Λοιπόν, πρέπει τώρα να βρούμε που θα κάνουμε το σπίτι μας. Και ξαναλέω συγγνώμη για τις φωνές. Σας είπα το λόγο που θα πρέπει να μιλάω mouse. Wow, mushroom. Εκεί πέρα, αν ήταν πιο πολλά mushroom, θα υπήρχαν κάτι μουσκάρια. Ναι, θα υπήρχαν κάτι μουσκάρια. Αγενέστατος, παιδιά, αγενέστατος. Αχα. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε λίγο το mushroom ή πάμε κατευθείαν? Έχει κάτω iron. Έχω πολύ iron. Πάμε. Ναι. Κλειστό. Φουτς. Ο Herobrine. Δεν πιαστήκαμε. Εγώ ρε παιδί μου θα κάνω τη δουλειά μου και έτσι είναι εδώ.
είναι από πίσω μου και θέλει να με σκοτώσει. Πολύ πολύ. Θα πεθάνω. Happy end. Μπορεί να συνεχίσει το δεν θα βλέπετε πολύ σύντομα τώρα τα έργα μου. Πώς θα λένε, αυτά τα συνεχίζουν, άμα δεν στο είπα. Άμα στο είπα, το ξαναλέω, γιατί έχω Alzheimer. Λοιπόν, δεν θα βλέπετε συχνά βίντεο μου στο κανάλι. Γιατί, όχι επειδή για εξετάσεις και τα λοιπά, μου έχουν πάρει τον υπολογιστή. Οπότε αναγκαστικά, παπαλά υπολογιστής, no videos. Εκτός αν μου αφήσουν ποτέ να βγάλω βίντεο από το laptop ή από κάπου αλλού, που δεν το νομίζω. Ωστόσο θα βουλώσω με μια τρύπα εδώ πέρα. Έλα, βάλτο και που ξέρεις. Έλα, νομικό. Έλα, μπράβο. Ωραία. Σας πάω να βάλω, να πάρω αυτά τα αέρα. Οχα, πολύ αέρα. Περιμένετε λίγο. Θα κλείσω και θα ξανά. Ναι, συνεχίσουμε. Πήρα από εδώ το αέρο πριν. Τώρα μου λένε από την NASA. Γιατί είμαι από την NASA. Είμαι Έλληνας NASA. Ναι, ότι πρέπει να κλείσει τον υπολογιστή γιατί πρέπει να κάνω μπάνιο. Ναι. Η NASA είναι η μητέρα μου και ο πατέρας μου. Όχι, αλήθεια. Με την NASA. Λοιπόν, κλείνω. Ναι, κλείνω και συγγνώμη που ήταν μικρό το βίντεο. Αλλά κι εγώ πρέπει να κάνω μπάνιο. Τι να κάνω. Θα ξανάρθω μάλλον μετά. Όχι, μετά θα είναι online. Αφιερωμένο για σας, άντε. Θα διαλέξω ένα σερβερ και θα μπω. Στο επόμενο θα μου πείτε κάτω από αυτό το μετά από αυτό το βίντεο θα κάνω το Minecraft Online σε ένα σερβερ. Μετά από αυτό το βίντεο που θα το δείτε εσείς, να γράψετε κάτω στα σχόλια ποιο σερβερ θέλετε να μπω και να μου στείλετε IP άμα δεν τον έχω. Οκ. Γεια σας!